Άντε μωρέ. Εγώ και για μαλλί σήμερα. Κολοκομμένοι. Αγχώθηκες. Αγχώθηκες. Όχι, κολοκομμένο σήμερα ο Αναλάγκα. Τι ρε. Κούσκωσα. Ακόμα νωρίς είναι, Γιώργο. Περίμενε ακόμα που είσαι. Έλα παιδιά! Το έχεις! Αγαμίσου. Εσύ το διάλο. Μην τον χτύπησες. Τι έγινε άλλος? Κώστα! Πάρε φόρα και δώσε κιάκι. Έλα απ' την άλλη. Άμα είναι αυτό. Δεν είναι τόσο τραγική αυτή. Δεν είναι τόσο. Ρε, από εδώ κανονικά ανεβαίναμε. Από εδώ ανεβαίναμε, εδώ έχεις κολλήσει ρε μαλάκα. Αυτό έχει το κάλυμα ρε. Εκεί πέρα θυμάμαι, στο δόντι.